ξέρουμε. Θέλω να ακούσω και τον κύριο Τσάπαλο σε αυτό που λέτε. Λοιπόν, Καταρχάς... εσείς στηρίζετε τον κύριο Μητσοτάκη. Τι λέτε το δικό σου επιτελείο, καλησπέρα, ναι. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, συμφωνώ με όλους ότι σήμερα ο άγνωστος νεοδημοκράτης έδωσε ένα μήνυμα ενότητας και μαζικής συμμετοχής σε μια ανοιχτή εκλογική διαδικασία που την είχε ανάγκη και η Νέα Δημοκρατία και κυρίως η χώρα. Γιατί ένα από τα διακυβεύματα σήμερα της εκλογής δεν ήταν μόνο να εκλέξουμε τον πρόεδρο της αξιωματικής αντιπολίτευσης σήμερα, αλλά και τον επόμενο πρωθυπουργό. Και αυτόν ο οποίος θα βάλει ένα τέρμα στο λαϊκισμό και στην ανεπάρκεια μιας κυβέρνησης που όχι μόνο δεν λύνει προβλήματα, αλλά δυστυχώς δημιουργεί ακόμα περισσότερα. Ο κύριος Μητσοτάκης, λέτε, το κέρδισε το στοίχημα σήμερα. Θα δούμε τα αποτελέσματα σε λίγο. Θεωρώ ότι η μαζική προσέλευση των νεοδημοκρατών σήμερα στις κάλπες θα δώσει ένα μήνυμα ότι ναι, ο Κυριάκος Μητσοτάκης έπεισε περισσότερους από όσους περιμέναμε να έρθουν στις κάλπες και να τον προτιμήσουν. Είναι κάτι βέβαια το οποίο δεν μπορούμε να το ξέρουμε τώρα, είναι μια πρόβλεψη, αλλά επειδή εγώ σήμερα είχα την ευκαιρία να επισκεφθώ πάρα πολλά εκλογικά κέντρα, να δω ανθρώπους, να συζητήσω μαζί τους και να δω και νέες γενιές που δεν είχαν προηγουμένως συμμετάσχει σε καμία συλλογική διαδικασία της Νέας Δημοκρατίας, πιστεύω ότι σήμερα ο πολιτικός λόγος και η πρόταση πολιτικής του Κυριάκου Μητσοτάκη, που με τόσο ξεκάθαρο τρόπο ξετυλίχθηκε τους τελευταίους μήνες προεκλογικά, θα φανεί και στην κάλπη. Κυρία Βόζεμπεργκ, λέτε υπάρχει περίπτωση. Κύριε Τσάπαλε. Θεωρώ ότι στο δεύτερο γύρο θα έχουμε μια υποψηφιότητα που εκφράζει απόλυτα την ιστορία της Νέας Δημοκρατίας, που είναι υποψηφιότητα με Μαράκη, αλλά θα έχουμε και την υποψηφιότητα του Κυριάκου Μητσοτάκη, όπου εκφράζει περισσότερο το μέλλον της Νέας Δημοκρατίας για τα επόμενα 10-15 χρόνια και το μέλλον της χώρας παράλληλα. Είναι δύο, κατά τη γνώμη μου, διακριτές υποψηφιότητες. Και θα φανεί αυτό και στις παραγωγικές δυνάμεις που θα στηρίξουν την κάθε μια από αυτές στο δεύτερο γύρο. Εγώ πάντως, με αφορμή με αυτό που λέει ο κύριος Τσάπαλος, κύριε Πλεύρη, κύριε Βόζεμπεργκ και κύριε Παναγιωτόπουλε, διακρίνω ότι όλοι τοποθετείτε τον κύριο Μεϊμαράκη στο δεύτερο γύρο. Δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Κοιτάξτε. Όχι, δεν